Οι ορειβάτες λένε πως ένα βουνό δεν το κατακτάς, είναι αυτό που σου επιτρέπει αν το θελήσει να ανέβεις. Και βρισκόμενος εδώ καταλαβαίνω την ευκαιρία που σου προσφέρεται από το Τρανσφαγκαρασάν να βρίσκεσαι σε ένα μέρος που τα χρώματα και η γραφικότητά του θυμίζει διαφημιστικό καρτποστάλ. Όλα τα υπόλοιπα δίπλα στη λίμνη Μπαλέα βρίσκονται εκεί για να σου θυμίζουν πως όσο και αν το ανθρώπινο χέρι έχει μετατρέψει αυτό το μέρος σε τουριστικό σημείο, όταν η φύση θα το αποφασίσει θα σε διώξει για αρκετούς μήνες το χρόνο. Και μετά πάλι κύκλος για να ξαναέρθουμε και μια επόμενη φορά. Το κατέβασμα σου δίνει μια γλυκόπικρη γεύση. Υπάρχει ένα αόρατο χέρι που σε πιάνει στην πλάτη και σε τραβάει προς τα πίσω, να ανέβεις και πάλι στην κορυφή. Ακόμα και όταν την ίδια μέρα έκανα 3 φορές την ίδια διαδρομή, με το ζόρι ήθελα να φύγω. Και αν δεν υπήρχε ο στόχος, νομίζω ότι ακόμα εκεί θα είμαι. Για να φύγεις από εκεί, ο στόχος δεν μπορεί να απέχει παρά μόνο μερικά χιλιόμετρα μακριά. Το αντίπαλο δέος του Τρανσφαγκαρασάν, η Τρανσαλπίνα. Πριν όμως πάμε εκεί αύριο θα διενεκτερεύσουμε στο Σιμπίου, που σημαίνει πως θα κάνουμε όλο αυτό το κομμάτι ευθείας, σαν να φεύγεις από τις τροφές στα Καρπάθια για να πας στην πεδιάδα της Θεσσαλίας. Μετά από μια μαγευτική ημέρα στην άγρια ομορφιά και το απαράμιλο φυσικό τοπίο των Τρασιλβανικών Άλπαιων, βρισκόμαστε λίγο πριν τη δύση του ηλίου σε μία από τις πιο εντυπωσιακές πόλεις της Ρουμανίας. Με το μυαλό μας γεμάτα από τις εικόνες που μας προσέφερε αυτή η μαγική ημέρα, το Σιμπίου αναδύεται ως το ιδανικό σημείο ανασυγκρότησης, προετοιμάζοντάς μας για την επόμενη εξερεύνησή μας στα Νότια Καρπάθια. Το επόμενο πρωί αποφασίσαμε να αφήσουμε τη μοτοσικλέτα και να περπατήσουμε για λίγες ώρες στο ιστορικό κέντρο της πόλης. Μετά τη ζέστη που είχαμε αντιμετωπίσει τις προηγούμενες ημέρες, η αλλαγή του καιρού ήταν για εμάς μια δροσερή ανάσα. Πρωτότυπο. Αν και με βροχή, πάμε να δούμε λίγο κέντρο Σιμπίου. Μόλις πατήσεις το πόδι σου στο τέλος της Αβράμιον Κού και ανοιχτεί μπροστά σου η ιστορική κεντρική πλατεία Πιάτα Μάρε, καταλαβαίνεις πως είσαι έτοιμος να κάνεις ένα ταξίδι στο χρόνο. Ένα ταξίδι που ζωγραφίζεται ανάγλυφα από τα έντονα χρώματα των πανέμορφων παροκτηρίων που αγκαλιάζουν το γκρι βρεγμένο πλακόστρωτο με το συντριβάνι στη μέση, δικαιολογούν το Σιμπίο ως μία από τις γραφικότερες πόλεις της Ρουμανίας. Ο αέρας ήταν γεμάτος από το άρωμα της παλιάς πόλης, βρισκόμενος σε αυτό το τουριστικό μέρος και παρατηρώντας τα πράγματα λίγο περισσότερο από απλά μια εικόνα, αυτόματα έκανα και μια βουτιά στην ιστορία. Σε αυτή εδώ την πλατεία διαδραματίζονταν όλη η ζωή της πόλης, εδώ που σήμερα ο κόσμος απολαμβάνει τα όμορφα κτίρια και το φαγητό του, τον 15ο αιώνα ήταν το σημείο συγκέντρωσης των κατοίκων, η καρδιά του εμπορίου της πόλης και η σκοτεινή πλευρά της εποχής με δημόσιες εκτελέσεις. Και αν θα καθίσει κάποιος στο κέντρο της πλατείας, θα παρατηρήσει κάποιες από τις στέγες έχουν αυτό το χαρακτηριστικό με τα παράθυρα που μοιάζουν με μάτια που σε κοιτάνε. Όπου και αν γυρίσεις το κεφάλι σου, το μέρος φωνάζει πολιτισμός και ιστορία. Από το σύμβολο της πόλης, τον πύργο του Συμβουλίου με το ρολόι, την Καθολική Εκκλησία, το Μουσείο Μπρουκεντάλ, τα πολλά ξεχωριστά κτίρια που το καθένα κουβαλάει πάνω του μια μεγάλη ιστορία κάποιου σημαντικού ανθρώπου της εποχής. Τις στοές και στο τέλος η γέφυρα των ψεμάτων που συνδέει την κεντρική πλατεία με μία μικρότερη, την Πιάτα Μίκα. Όλα αυτά μαζί με πολλά άλλα συνθέτουν την όμορφη πλευρά μιας πραγματικά υπέροχης πόλης. Μια πόλη που κάποτε αποτέλεσε πρωτεύουσα του πριγκιπάτου της Τρανσιλβανίας και λίγα χρόνια πριν ήταν το πολιτιστικό κέντρο της Ευρώπης. Η Ρουμανία είναι από τις μεγαλύτερες χώρες στην Ευρώπη και ένα πολύ μεγάλο μέρος της
καλύπτεται από τα Καρπάθια όρη με περίπου 15 οροσειρές που ξεπερνάνε τα 2.000 μέτρα υψόμετρο. Ένας τρόπος να ανέβει κανείς σε αυτά τα υψόμετρα είναι τα πάσα, σαν το Τρασφαγκαρασάν που ήμασταν πριν. Και αντίστοιχο, και ίσως και για πολλούς ακόμα καλύτερο, είναι ένας δρόμος ο οποίος χαράχτηκε το 2ο αιώνα μετά Χριστόν, από εκεί που οι Ρωμαίοι μετέφεραν όλο το πλούτη και τον χρυσό της Τρασιλβανίας στη Ρώμη. Και με το πέρασμα των αιώνων το μονοπάτι αυτό που είχαν χαράξει μεταμορφώθηκε σε έναν σύγχρονο δρόμο, αυτόν που όλοι σήμερα ξέρουμε ως Τρανσαλπίνα. Καθώς αφήναμε πίσω το βροχερό Συμπίου, η απρόσμενη αλλαγή στον καιρό μας χάρισε ξανά τα έντονα χρώματα στο τοπίο. Σε περίπου μισή ώρα θα φτάσουμε στην Ποϊάννα Συμπιουλούι, έτοιμοι να ξεκινήσουμε την ιστορική αυτή διαδρομή από το ύψος της Ντόμπρα. Από εκεί θα κατηφορίζαμε στο πρώτο μέρος της διαδρομής, 60 χιλιόμετρα απλωμένα μέσα στο πράσινο, στο ανάγλυφο των βουνών μέχρι και το Λουτρουλούι. Από εκεί αρχίζει η απότομη ανάβαση της Τρανσαλπίνας στα 2.228 μέτρα, σε ένα τοπίο άγριο και αφιλόξενο, το οποίο όμως θα μας προσφέρει απίστευτες εικόνες και ταυτόχρονα την ικανοποίηση πως βρίσκεσαι σε ένα από τα ψηλότερα σημεία που μπορείς να βρεθείς στη Ρουμανία. Αυτό που μου αρέσει περνώντας από αυτά τα χωριά στη Ρουμανία, αυτό που βλέπω είναι πως έχουν κρατήσει μια συγκεκριμένη δομή και αρχιτεκτονική, με την όψη να χωρίζεται από το παραδοσιακό σπίτι και μια μεγάλη πόρτα η οποία καταλήγει στην αυλή του σπιτιού. Και αν προσέξετε, είναι σχεδόν όλα τα σπίτια έτσι. Και αυτά τα έντονα χρώματα που χρησιμοποιούν, τα κόκκινα, τα κίτρινα, τα πράσινα, φτιάχνουν μια πολύ ωραία διαμήκη χρωματική παλέτα. Και αυτό εδώ θα το πετύχετε πολύ συχνά σε αυτούς τους δρόμους. Περνώντας από αυτά τα χωριά, σου δίνεται η ευκαιρία να δεις από κοντά τον τρόπο ζωής αυτών των ανθρώπων. Άνθρωποι που ζουν αποκλειστικά από τη γη και τα ζώα σε μια καθημερινότητα μακριά από τη δική μας, οργανωμένα δίπλα στη φύση και το πράσινο. Και διασχίζοντας τις μεγάλες γεωργικές εκτάσεις και τα λιβάδια που τα συνδέουν, σε κάνει να αναρωτιέσαι εν τέλει για πολλά και διάφορα για το σύγχρονο τρόπο ζωής μας. Για την ώρα είχα ξεχάσει τη Τρανσαλπίνα. Οδηγούσα στο στενό επαρχιακό δρόμο και είχα κυριολεκτικά βυθιστεί στην απλότητα του τοπίου. Και όσο το ένα χωριό διαδεχόταν το άλλο, τόσο περισσότερο οι εικόνες με προσκαλούσαν να μείνω σε αυτό το μέρος, να το ζήσω από κοντά. Και κάπου εδώ ξεκινάει το καλό κομμάτι. Στην αρχή ήταν το μονοπάτι του διαβόλου, αργότερα έγινε ο δρόμος του βασιλιά. 146 χιλιόμετρα γεμάτα μύθους και ιστορία, από τα ποτάμια και το πράσινο στην κορυφή παπούσα στα 2.000 μέτρα. Κυρίες και κύριοι, αυτή είναι η Τρανσαλπίνα.
Αυτό, να πιούμε ένα χυμό, ένα παϊδάκι για τη γεύση. Δεν είναι. Αλλά δεν πρέπει να δοκιμάσουμε και τα ρουμάνικα τα παϊδάκια του φίλου. Εγώ μαζί σου είμαι σε αυτό. Πρέπει να έχουμε μια ολοκληρωμένη. Πάνω απ' όλα. Πάνω απ' όλα. Δεν είναι τα αυτά. Δεν βλέπεις εδώ η καπνά. Φωνάζει, είναι τα σήματα μου. Ελάτε, πάτε. Και στο επόμενο πλάνο θα τρώμε το στάκι, είμαι σίγουρος. Πάνω στην όχθη της λίμνης Τάο Μπίστρα βρίσκεται ένα ξενοδοχείο, το οποίο αποτελεί μια καλή ευκαιρία για στάση, ξεκούραση και φαγητό. Και τέτοια ευκαιρία για ξεκούραση μέσα στο πράσινο και κάτω από τη μυρωδιά του κρέατος στη ψισταριά, η αλήθεια είναι πως δεν θέλεις να την αφήσεις να πάει χαμένη. Καθίσαμε στο χοτέλ Παπασούλ Ρεγγελούι, το πέτυχα, μην γελάει. Το όνομα που πριν λίγο είχα σκοτώσει με την προφορά μου μεταφράζεται η ξεκούραση του βασιλιά. Με αρκετά στοιχεία από τη ρουμάνικη παράδοση και φαγητό με θέα τα νερά της λίμνης, το όλο σκηνικό μου θύμισε ένα μεγάλο πικνίκ. Δεν ξέρω αν όντως εδώ έφτασε ο βασιλιάς Κάρολος, αλλά σίγουρα αξίζει μια επίσκεψη πριν ξεκινήσετε την ανάβαση προς τα ψηλά σημεία της διαδρομής. Τι εννοεί share my food? Τι έκανε, λέει. Εγώ από εδώ. Αν κανένα που μου πειράζει το λουκάνικο, θα σου πω εγώ. Μετά από μία ώρα χαλάρωσης και φαγητού, συνεχίσαμε το ταξίδι για να ολοκληρώσουμε το πρώτο μέρος της διαδρομής. Ο πολύ καλός και άνετος δρόμος που απλώνεται κατά μήκος της λίμνης Τάο Μπίστρα, με τον ήλιο να ανακλάται πάνω στα ήρεμα νερά, σου δίνει εικόνες που δύσκολα μπορεί κάποιος να βρει. Οι αλλεπάλληλες στροφές που χορεύουν με το ποτάμι και εξαφανίζονται στο πράσινο, σε συνδυασμό με τον καθαρό αέρα, αποτελούν το ιδανικό σενάριο για να ξεφύγεις από την κούραση των ωρών οδήγησης. Και έχοντας διαβάσει την ιστορία αυτού του δρόμου, για μένα ήταν σαν να ταξίδευα στο χρόνο, περίπου 100 χρόνια πίσω, στα χνάρια του βασιλιά της Ρουμανίας. Πολλοί έχουμε στο μυαλό μας την Τρανσαλπίνα σαν κάτι τουριστικό. Παρ' όλα αυτά για τους Ρουμάνους όμως αυτό εδώ το μέρος έχει πολύ μεγάλη ιστορία. Μάλιστα υπάρχει και ένας μύθος ο οποίος αναφέρει πως αυτή την περιοχή, όλοι εδώ τα βουνά της Τρανσιλβανίας, τα κατοικούσαν κάποια μυθικά τέρατα. Στην ουσία αυτά τα βουνά χώριζαν τα έθνη και οι μόνοι οι οποίοι περπατούσαν σε αυτές εδώ τις περιοχές ήταν οι Βοσκοί, και αυτό για πολλές γενναίες. Μέχρι το 1935, όπου ο βασιλιάς της Ρωμανίας ο Κάρολος ο δεύτερος πέρασε αυτόν εδώ το δρόμο αφού πρώτα τον είχε εγκαινιάσει, και από τότε οι ντόπιοι τον ονόμασαν ο δρόμος του βασιλιά, μια ονομασία που παραμένει ακόμα μέχρι και σήμερα. Και ξαφνικά βρίσκομαι εδώ, στη μέση της διαδρομής της Τρανσαλπίνα, σαν να είμαι στη γραμμή εκκίνησης της πιο εντυπωσιακής πίστας στον κόσμο, αλλά αυτό δεν είναι αγώνας. Γεμάτος ενθουσιασμό σκέφτομαι τι έχω ήδη δει, αλλά μέσα μου ξέρω πως αυτό που θα δω είναι κάτι που δεν θα το περιμένω. Συνειδητοποιώ πόσο τυχερός είμαι που βιώνω αυτή την εμπειρία, που είμαι μοτοσυκλετιστής. Και κάπου εκεί το μυαλό επιστρέφει στην οδήγηση. Για μερικά χιλιόμετρα το πράσινο μας ακολουθεί, με το δρόμο να συνοδεύει τον παραπόταμο Λότρου, μέχρι που θα βρούμε τις πρώτες απότομες ανηφορικές στροφές. Μια ομάδα από φουρκέτες που σε ανεβάζουν κάπως απότομα σε υψόμετρο, με τα δέντρα να λιγοστεύουν και να μας ανοίγουν το δρόμο για θέα προς τις ψηλές βουνοκορφές της Τρανσιλβανίας που μας περιμένουν.
Πάνω στο δρόμο βρίσκεται η Στάνα Στεφάνου, μια θεματική ταβέρνα που φτιάχτηκε από ένα ζευγάρι βοσκών και αποτελεί σημείο στάσης πριν τη διαδρομή στις κορυφές. Και από αυτό το σημείο θα αρχίσεις να καταλαβαίνεις το μεγαλείο της Τρανσαλπίνα. Σταματήσαμε στην άκρη του δρόμου. Ήταν σαν να βρίσκομαι σε ένα ζωγραφισμένο τοπίο με τις κυματιστές κορυφές των βουνών να συμπληρώνουν την ησυχία του αέρα. Εδώ, στα 2.000 μέτρα υψόμετρο, η φύση αποκαλύπτει την αληθινή της ομορφιά. Και ενώ οι στροφές του δρόμου προκαλούν μια αίσθηση περιπέτειας, η ιστορία αυτών των βουνών ζωγραφίζεται στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Κάθε στιγμή εδώ είναι πραγματικά μια ανακάλυψη, μια ξεχωριστή εμπειρία που σίγουρα θα σημαδέψει το βλέμμα και την ψυχή σου. Η Τρανσαλπίνα είναι το κάτι άλλο, είναι τελείως διαφορετικό και μου βγάζει απόλυτα νόημα η σύγκριση που γίνεται με το Τρανσφαγκαρασάν, ακριβώς επειδή είναι δύο εντελώς διαφορετικές διαδρομές. Να πω την αλήθεια, περίμενα χρόνια να φτάσω στο Τρανσφαγκαρασάν, στον καλύτερο δρόμο του κόσμου που λέγανε οι περισσότεροι. Και τώρα αυτό, ούτε γέφυρες ούτε τούνελ, μόνο μια άγρια όψη των βουνών, μια γκρι ταινία, ο δρόμος να αγκαλιάζει για την κάθε κορυφή. Και έχει ένα συναίσθημα σαν να οδηγεί στην κορυφή του κόσμου. Οπότε ναι, αλλάζω γνώμη. Αυτός είναι ο καλύτερος δρόμος του κόσμου. Το κατέβασμα σου προσφέρει τις ίδιες υπέροχες εικόνες. Περάσαμε μέσα από το Ράνκα, ένα πρόσφατα ανεπτυγμένο θέρετρο που βρίσκεται σε υψόμετρο 1.600 μέτρων στους πρόποδες της κορυφής Παπούσα. Για μένα θα ήταν ιδανικό κατά την επίσκεψή σας στην Τρανσαλπίνα να κάνετε εδώ τη διανυκτερευσή σας. Είναι μια εμπειρία που σίγουρα θα αρέσει, αφού πέρα από τα μαγαζιά και τους ξενώνες θα βρείτε πολλούς ταξιδιώτες και αναρχητές που θα μοιραστούν τη δική τους ιστορία. Επί 2 λιτρών από αυτά θέλω να φάμε κι εμείς. Πολλά με δεν αυτό τώρα με τα... που είναι... έχει το... Προχπιτερός. Όχι, όχι. Αυτό που είναι... να το αυτό. Στα 2.000 λοιπόν και μέτρα να φάμε ένα λάγκος. Να δούμε τι είναι αυτό. Από ό,τι άκουσα εδώ πέρα λένε λαγκούι. Λοιπόν αυτό είναι σαν τηγανόψωμο με γιαούρτι και από πάνω λίγο τυρί. Για να το τρώνε καλό θα είναι. Τηγανόψωμο με γιαούρτι και τυρί.
Το ταξίδι στην Τρανσαλπίνα, τον υψηλότερο ορεινό δρόμο στη Ρουμανία, ήταν μια εμπειρία που με έφερε πιο κοντά στη φύση και την ιστορία αυτής της χώρας. Η οδήγηση, το πυκνό πράσινο των δασών, το φράγμα και η λίμνη Ταουμπίστρα, οι ακατάβλητες κορυφές των βουνών και το ποτάμι δίπλα στο δρόμο δημιούργησαν στο σύνολό τους ένα μαγευτικό θέαμα. Και ο ίδιος ο δρόμος, ένα δημιούργημα της μηχανικής με τις απότομες κλίσεις του, όπου κάθε στροφή αποκαλύπτει και ένα τοπίο πιο εντυπωσιακό από το προηγούμενο, σε κάνει να νιώθεις ένα σεβασμό για την επιδεξιότητα και την αποφασιστικότητα εκείνων που έκτισαν αυτή την απίστευτη διαδρομή μέσα σε ένα τόσο δύσκολο έδαφος. Η απόλυτη επιβλητικότητα του τοπίου με άφησε άφωνο και ταυτόχρονα ένα μεγάλο χαμόγελο μέσα από το κράνος ήταν το αποτέλεσμα της ηρεμίας που εκπέμπει η φύση. Όλο αυτό ήταν για μένα μια υπενθύμηση ότι σε αυτό το γρήγορο σύγχρονο κόσμο υπάρχουν ακόμα μέρη από ανέγκυχτη ομορφιά και ιστορία που περιμένουν να ανακαλυφθούν. Έχοντας πλέον γευτεί την απίθανη εμπειρία της Τρανσαλπίνα, ο δρόμος μας έβγαλε πιο χαμηλά, στους πρόποδες της οροσειράς. Με σχετικά γρήγορο ρυθμό φτάσαμε στο Τέργκου Ζίου, μια πόλη που πήρε το όνομά της από τον ποταμό Ζίου και αποτελεί πρωτεύουσα της επαρχίας Γκόρζ. Αν και το Τέργκου Ζίου είναι μια όμορφη πόλη με πολλά αξιοθέατα, η κούραση από το ταξίδι μας ήταν μεγάλη, γι' αυτό αποφασίσαμε να συνεχίσουμε το ταξίδι μας προς τη Χουνεντοάρα, μια πόλη περίπου 140 χιλιόμετρα βόρεια. Βγαίνοντας από το Τέργκου Ζίου, ανακαλύψαμε ένα μικρό διαμαντάκι που αξίζει να αναφερθεί. Ένα στενός επαρχιακός δρόμος περνάει μέσα από το Εθνικό Πάρκο Ντεφιλέουλ Ζιουλιούι, μια διαδρομή περίπου 30 χιλιόμετρων που είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Ο δρόμος περνάει μέσα από το Εθνικό Πάρκο, μια περιοχή με πλούσια φυσική ομορφιά. Οι επιβλητικοί σχηματισμοί των βράχων, οι υψηλές κορυφές και οι κατάφυτες πλαγιές δημιουργούν ένα μοναδικό τοπίο που κόβει την ανάσα. Από εκεί θα χρειαστείτε περίπου 2 ώρες οδήγησης για να φτάσετε στη Χουνεντοάρα ή να συνεχίσετε προς την Τιμισοάρα και τα σύνορα της Σερβίας. Κάποιες φορές αισθάνομαι πως επαναλαμβάνομαι, πως λέω συνέχεια τις ίδιες εκφράσεις για να περιγράψω τις εικόνες που παίρνετε μέσα από την κάμερα. Και αυτό είναι γιατί από την κάμερα δύσκολα μπορεί να περάσει το συναίσθημα που βγάζει ένα τοπίο όταν το βλέπεις. Όσο καλή εικόνα και να έχεις, αυτό που βλέπει η ψυχή αυτή την ώρα εδώ πέρα, σε δρόμους όπως αυτός εδώ, δεν μπορώ να σας το μεταφέρω με τίποτα. Θα μπορούσαν να δείχνουν αυτούσιες τέτοιες διαδρομές. Είναι από αυτές που γεμίζει το μάτι, αδειάζει το μυαλό και αναβάτες και μοτοσικλέτα δημιουργούν αυτό που όλοι όσοι ταξιδεύουμε θέλουμε, την ανάμνηση μέσα από το μεγαλείο της φύσης. Και όσο κουρασμένο κι αν είναι το σώμα, το μυαλό μέσα από τα μάτια παραμένει αχόρταγο και ζητάει συνεχώς κι άλλα. Είχα χάσει το μέτρημα πόσες μέρες είμαστε πάνω στη σέλα και καταπίνουμε χιλιόμετρα. Η αλήθεια είναι πως δεν με ένοιαζε, αυτό το ταξίδι εμπειριών δεν μετρούσε χρόνο. Μετρούσε μόνο τοπία, ανθρώπους, γεύσεις και εικόνες. Και όταν ο ήλιος άρχισε να χάνεται για πολλοστή φορά στον ορίζοντα, φτάναμε στη Χουνεντοάρα για να αφήσουμε το σώμα να ξεκουραστεί και το μυαλό να απορροφήσει αυτές τις μοναδικές στιγμές. Κάπου εδώ πρέπει να σας δώσω ένα μικρό tip. Μην επιλέξετε να μείνετε Χουνεντοάρα, θα με θυμηθείτε. Το κομμάτι από τη Χουνεντοάρα προς την Τιμισοάρα ήταν ένα από τα πιο μικρά και αδιάφορα όλων των ημερών. Η επιλογή της Τιμισοάρα είχε γίνει από την Ελλάδα με το σκεπτικό ότι την επομένη θα περνούσαμε τα σύνορα για Σερβία και φάνταζε ιδανική λόγω θέσης για την τελευταία μας ημέρα στη Ρουμανία. Με την αλλαγή του προγράμματος όμως και την ακύρωση της Σερβίας και για να μην χάσουμε και μια διαμονή που ήδη είχαμε προπληρώσει,
Αποφασίσαμε να δούμε και αυτό το δυτικό κομμάτι της Ρουμανίας, αφού θα μέναμε άλλες 2 ημέρες στη χώρα. Με μόλις 2 ώρες οδήγησης για την ημέρα θα ήταν παράλληλα και μια ευκαιρία να ξεκουραστούμε σωματικά και να ανακαλύψουμε μια, όπως αποδείχτηκε, ενδιαφέρουσα πόλη. Νομίζω να μην μπορώ να περάσω ποτέ από αυτό. Τον Εντοάρα ή όπως λέγεται, ποτέ. Ούτε για βράδυ να μείνεις. Το πρώτο πράγμα που κάναμε φτάνοντας στην Τιμισοάρα ήταν να καθίσουμε σε ένα κεντρικό καφέ για να φάμε ένα χορταστικό, όπως αποδείχτηκε, πρωινό. Αμέσως μετά αφήσαμε τα πράγματά μας στο ξενοδοχείο και βγήκαμε να περπατήσουμε στο κέντρο αυτής της ιστορικής πόλης. Η γραφική Τιμισοάρα έχει το παρατσούκλι Μικρή Βιέννη και πράγματι οι αυστριακές επιρροές είναι εμφανείς στην αρχιτεκτονική, το φαγητό και τον πολιτισμό. Πρόκειται για μια πόλη που σε προσκαλεί να την περπατήσεις, αφού το κέντρο είναι όλο πεζοδρομημένο και σε κάθε γωνιά και δρόμο θα βρεις πανέμορφα κτίρια που ακολουθούν μια ποικιλία αρχιτεκτονικών ρυθμών και αντικατοπτρίζουν την πλούσια ιστορία και τον πολιτισμό της πόλης. Αυτό τώρα με τα μπουμπουνιτά πώς να το πάρω? Ότι μάλλον θα φάμε βροχή πάλι. Γιατί το λες αυτό? Δεν έχουμε φάει ποτέ βροχή. Ούτε μία φορά. Τα τελευταία 5 λεπτά. Αυτή η πλατεία εδώ είναι η Victory Square. Είναι η πλατεία που το 1989 ανακηρύχθηκε η πρώτη πόλη στη Ρουμανία που ήταν ελεύθερη από τον κομμουνισμό. Περπατώντας τους πεζόδρομους της πόλης, σκεφτόμουν πόσα είχα δει σε ένα και μόνο ταξίδι. Και το παράδοξο αυτού είναι πως αντί να αισθάνομαι κούραση, η όρεξή μου μεγάλωνε συνεχώς για να δω ακόμα περισσότερα. Τι λες καλέ που δεν έχουμε πάει πουθενά? Σιγά τώρα και που έχουμε πάει, τη μισή Ρουμανία έχουμε κάνει. Και ένα πέρασμα τη Βουλγαρία μέσα σε 4-5 μέρες. Σιγά. Δεν έχουμε κλείσει ακόμα 5 μέρες. 4 μέρες. Αυτά σκεπτόμενοι λοιπόν, τον δρόμο που ήταν εδώ τον κλείσανε, τον κάνανε πεζόδρομο, φτιάξανε και εκυπάριο και διαχωρίσανε μια καινούρια πλατεία μέσα στην πόλη. Πάρα πολύ ωραία. Χειροτερεύει αυτό. Ως συνήθως βροχή, αλλά δεν νομίζω ότι αυτό θα μας σταματήσει. Αυτή είναι η πλατεία Union, που είναι αφιερωμένη στους στρατιώτες που το 1919 ήρθαν εδώ και ουσιαστικά έβαλαν αυτή την περιοχή στην Ρουμανία μαζί με ένα μικρό μέρος της ευρύτερης περιοχής του Μπανάτ, που το Μπανάτ μοιράζεται ανάμεσα σε 3 χώρες, την Ουγγαρία, τη Ρουμανία και τη Σερβία. Η αρχιτεκτονική της πόλης είναι ένα από τα πρώτα πράγματα που τραβούν το βλέμμα σου. Τα κτίρια της Τιμισοάρα, η πόλη των πάρκων όπως την αποκαλούν, αφού σε κάθε οικοδομικό τετράγωνος αποκαλύπτεται και ένα από τα συνολικά 36 πάρκα της, είναι μια πόλη ζωντανή και φιλική. Οι δρόμοι της είναι γεμάτοι ζωή, ακόμα και κάτω από τη βροχή, και αν κάποιος θέλει ηρεμία, μια βόλτα στις όχθες του ποταμού Βέγα είναι μια αξέχαστη εμπειρία. Πριν έρθουμε εδώ, τη θεωρούσα απλά ένα τελευταίο σταθμό πριν φύγουμε από τη χώρα. Μια μέρα στους δρόμους και τα πάρκα της όμως ήταν αυτό που χρειαζόμουν για να τη θεωρώ πλέον ως μια από τις ομορφότερες πόλεις της Ρουμανίας που έχω επισκεφτεί. Κόσμος απλός και ευγενικός. Όπως αυτός ο κύριος εδώ που θέλησε να μου εξηγήσει πολλά από την ιστορία της πόλης του, πώς μεγάλωσε εδώ και πώς 33 χρόνια μετά
η Ρουμανία ουσιαστικά έχει αλλάξει σελίδα. If you came 20 years ago, it was not very nice. My mother is in danger to be killed in the last 19 years. Η αλήθεια είναι βέβαια πως 20 λεπτά αργότερα ξέχασε να σταματήσει να μιλάει. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο σημείο της επιστροφής. Στο κομμάτι αυτό περάσαμε ξανά από δρόμους και μέρη που είδαμε τις προηγούμενες ημέρες. Είδαμε όμως και άλλα τοπία, άλλες πόλεις όπως το Μπρασόφ, έστω και στα πεταχτά. Άλλη μια ιστορική, πανέμορφη πόλη με εξαιρετική αρχιτεκτονική και πολλούς δημόσιους χώρους. Με λίγα λόγια, η ίδια ωραία γεύση που μας άφησε η εμπειρία της Ρουμανίας τις προηγούμενες ημέρες. Αυτό εκεί πάνω το λευκό είναι ο πύργος της πόλης, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται εισιτήριο για να πας να μπεις μέσα και να δεις, να χαζέψεις. Από εκεί φαίνεται σχεδόν όλη η πόλη. Αυτή είναι η λεγόμενη μαύρη εκκλησία, Black Church. Ναι, έχει thrash metal μέσα, σεπούλτουρα και τέτοια πράγματα. Γνωρίζουμε γιατί είναι και Black Church. Από τη βρώμα. Καλέ! Η συγκεκριμένη εκκλησία προφανώς δεν έχει το ίδιο χρώμα όταν φτιάχτηκε, αλλά λόγω της μόλυνσης, αυτοκίνητα, πόλη, καυσαέρια και τη ρύπανση, απέκτησε αυτό το γκρι χρώμα, γκρι μαύρο και έμεινε ως Black Church. Και αυτή εκεί μπροστά βρίσκεται η κεντρική πλατεία. Τα χιλιόμετρα μέχρι την Ελλάδα ήταν πολλά και έπρεπε κάθε μέρα που μας έμενε να διανύσουμε μεγάλες αποστάσεις. Να ξαναπεράσουμε σύνορα, πάντα τηρώντας ευλαβικά τα όρια ταχύτητας, ακόμα και αν αυτό σήμαινε πως θα ταξιδεύαμε και βράδυ για να φτάσουμε σε ένα ξενοδοχείο και απλά να πέσουμε στο κρεβάτι για να συνεχίσουμε την επόμενη μέρα. Η επιστροφή για πολλούς είναι συνήθως το χειρότερο κομμάτι σε ένα ταξίδι, αλλά για μένα είναι η ευκαιρία να απορροφήσω όλες αυτές τις εμπειρίες που χαρίζει ένα πολυήμερο ταξίδι. Να βάλω σε μια τάξη τις σκέψεις μου και να διαμορφώσω την άποψη που θα μπορώ να μεταφέρω σε άλλους, σε εσάς όταν θα βρεθούμε στο δρόμο ή σε κάποια μοτοσυκλετιστική παρέα και πιάσουμε την κουβέντα. Και μετά από πολλές ώρες πάνω στη μηχανή, οι σκέψεις μου μετά από το διπορικό μου στη Ρουμανία είναι γεμάτες από θαυμασμό, από έκπληξη αλλά και βαθιά εκτίμηση για τον πλούσιο πολιτιστικό πλούτο και τα εκπληκτικά τοπία που προσφέρει αυτή η χώρα της Ανατολικής Ευρώπης. Καλύψαμε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της χώρας, σχεδόν όλη την Νότια Ρουμανία. Από τη στιγμή που πέρασα τα σύνορα, η Ρουμανία με προσκάλεσε να εξερευνήσω τα κρυμμένα μαργαριτάρια της, να βυθιστώ στη ζωντανή κουλτούρα της. Είτε στις θορυβώδεις πόλεις είτε στα γραφικά χωριουδάκια, η Ρουμανία διαθέτει ένα εκλεκτικό μείγμα αρχιτεκτονικού στυλ που έχει ενσωματωθεί αρμονικά αιώνας τώρα. Κάθε πόλη έχει τη δική της μοναδική γοητεία, με την αντίθεση μεταξύ του παλιού και του νέου να δημιουργεί ένα συναρπαστικό κολάζ που αντανακλά την περίπλοκη ιστορία της Ρουμανίας. Παρόλο που οι πόλεις της είναι αναμφίβολα συναρπαστικές, είναι και τα φυσικά τοπία της χώρας που πραγματικά σου παίρνουν την ανάσα. Τα Καρπάθια όρη με το Τρανσφαγκαρασάν και την Τρανσαλπίνα, με τις εικόνες του δάσους, των γαλήνιων λιμνών, των άγριων βουνοκορφών και των καταρακτών, και όλα αυτά που προκαλούν θαυμασμό για την ασύγκριτη μεγαλοπρέπεια της φύσης. Και παράλληλα, παντού να βλέπεις τη βαθιά σύνδεση μεταξύ των Ρουμάνων και της γης τους. Είναι μια γη βυθισμένη στη μυθολογία, το λαϊκό παραμύθι και τις αρχαίες παραδόσεις. Και τέλος, αν πρέπει να συνοψίσω κάτι, θα έλεγα πως το οδηπορικό μου στη Ρουμανία με τη μοτοσικλέτα ήταν μια αξέχαστη εμπειρία που ξεπέρασε πραγματικά όλες τις προσδοκίες μου. Από την επιβλητική αρχιτεκτονική μέχρι τις γραφικές πόλεις και τα εκπληκτικά τοπία, η Ρουμανία προσφέρει μια πλούσια ποικιλία ομορφιάς και πολιτιστικής κληρονομιάς που σίγουρα θα γοητεύσει κάθε ταξιδιώτη. Η γοητεία της, η ιστορία της και τα μαγευτικά τοπία είναι πραγματικά ένα δώρο για να το θαυμάσουμε και είμαι ευγνώμων που είχα την ευκαιρία να ζήσω και να εκτιμήσω αυτή την εκπληκτική χώρα από πρώτο χέρι.